Σήμερα θα σας δείξω άλλο ένα όργανο, αυτή τη φορά τη Tooltop ET853. Είναι ένα όργανο 3 σε 1, έχει πολύμετρο, παλμογράφο και γεννήτρια και στο τέλος θα δώσουμε και μια προσφορά για όποιους θέλουν να το αποκτήσουν. Μέσα στο κουτί θα βρούμε φυσικά το όργανο και όλα τα παρελκόμενά του. Είναι επαναφορτιζόμενο, δεν χρειάζεται να βάζουμε συνέχεια μπαταρίες, φορτίζει όπως το κινητό μας. Και εδώ βλέπουμε το όργανο, είναι πολύ στιβαρό και συνάμα μικρό για να μπορούμε να το παίρνουμε μαζί μας οπουδήποτε. Είναι έτοιμο για χρήση όταν βγει από το κουτί του. Βλέπουμε εδώ έχει μια ευδιάγνωστη οθόνη, μεγάλα νούμερα και ανάλογα που θα γυρίσουμε το επιλογέα μας δείχνει και που θα κουμπώσουν τα καλώδια. Σε ποιες υποδοχές δηλαδή θα μπουν. Το πολύμετρο φυσικά είναι True RMS και για την τιμή του θα έλεγα ότι ανταποκρίνεται τέλεια στις προδιαγραφές του. Ο παλμογράφος έχει 2 κανάλια και φυσικά έχει μέσα και διπλό probe. Μπορεί να μετρήσει τάση έως 600V peak to peak και φυσικά όταν μετράμε ψηλές τάσεις πρέπει τα probe να είναι γυρισμένο στο επί 10. Όπως και στις ρυθμίσεις του παλμογράφου πρέπει να το έχουμε επιλέξει για αυτό επί 10 για να μας δείχνει σωστά τις τάσεις. Το bandwidth φτάνει μέχρι τα 70 MHz στο ένα κανάλι και αν χρησιμοποιούμε τα 2 κανάλια μπορούμε να μετρήσουμε έως 40 MHz. Και φυσικά έχουν κορκοδιλάκι στην άκρη για γρήγορα πιασίματα και το διακοπτάκι φυσικά επί 1 και επί 10 που έχει απάνω. Άλλη μια λειτουργία που έχει το συγκεκριμένο πολύμετρο είναι ο φακός. Έχει 2 ισχυρά LED τα οποία φωτίζουν και είναι χρήσιμα στο πεδίο. Και σαν πολύμετρο δεν έχει τίποτα να ζηλέψει από τα επώνυμα που κυκλοφορούν στην αγορά. Έχει πολύ καλή ακρίβεια και είναι ένα value for money πολύμετρο. Οι επιλογές του είναι volt, εναλλασσόμενο και συνεχές, millivolt, εναλλασσόμενο συνεχές, ωμόμετρο, buzzer και διοδόμετρο, πυκνοτές φυσικά, συχνότητα, μικροαμπέρ, συνεχόμενο συνεχές, milliampere, συνεχόμενο συνεχές και το αμπερόμετρό μας μέχρι τα 10 αμπέρ. Από το μενού μπορούμε να πάμε στο παλμογράφο και στη γεννήτρια σε οποιοδήποτε θέση αν έχουμε το επιλογέα. Βλέπουμε εδώ τα 2 κανάλια, μπορούμε να κλείσουμε και όποιο κανάλι θέλουμε, να μην φαίνεται και τα 2 μαζί αν τυχόν δεν τα χρησιμοποιούμε. Η γεννήτρια που διαθέτει έχει εδώ την έξοδό της, μπορεί να μας βγάλει τετράγωνο, τρίγωνο ή ημιτονικό κύμα. Και φυσικά μπορούμε να ρυθμίσουμε τη συχνότητα του κύματος και την τάση που θα βγάλει. Η συχνότητα στο ημίτονο μπορεί να φτάσει μέχρι τα 100 kHz, ενώ στο τρίγωνο και στο τετράγωνο μπορεί να φτάσει έως τους 3 μεγάκυκλους. Είναι αρκετά για τις επισκευές μας και τις δοκιμές που θέλουμε να κάνουμε. Πάμε να ρυθμίσουμε ένα τετράγωνο παλμό, να το δούμε στον παλμογράφο μας. Λοιπόν, θα κουμπώσω το probe κατευθείαν πάνω στην έξοδό μας, της γεννήτριας που είναι εδώ πέρα. Βλέπετε δεν δείχνει τίποτα, αλλά έχει το μαγικό κουμπάκι το auto, το οποίο βρίσκει αυτόματα τάση και συχνότητα και μας εμφανίζει εδώ πέρα ακριβώς την κυματομορφή μας. Κάτω δεξιά είναι όλες οι ρυθμίσεις, τάση, συχνότητα, περίοδος. Μέσα από το μενού μπορούμε να επιλέξουμε τι ακριβώς θέλει να μας δείχνει η οθόνη, είτε για να μην είναι γεμάτη με ενδείξεις, είτε οι ενδείξεις δεν μας ενδιαφέρουν αυτή τη στιγμή. Να τις αφαιρούμε. Κάτω στην περιγραφή θα σας βάλω από πού μπορείτε να τα αποκτήσετε και η προσφορά για όποιους είναι στην Κρήτη ή έχουν βρεθεί και θέλουν να μας γνωρίσουν, μπορεί να περάσουν από τα ηλεκτρονικά Καρούζος στη Θερίου 49 Ηράκλειο και να την πάρουν στη μισή τιμή. Έχουμε πολύ λίγα αποθέματα, γι' αυτό προλάβετε. Η προσφορά ισχύει μόνο αν έρθετε στο κατάστημα για να γνωριστούμε. Αν σας άρεσε το βίντεο κάντε like, εγγραφείτε στο ekelectronics.gr για καινούρια βίντεο και προσφορές να έρχονται στο email σας. Κοιτάξτε κάτω στην περιγραφή για χρήσιμες πληροφορίες και ως το επόμενο βίντεο να περνάτε καλά. Γεια χαρά σε όλους.